Το Μεγάλο Σάββατο, άστατος ο καιρός με βροχές και σποραδικές καταιγίδες κυρίως στα δυτικά. Στην Ήπειρο τα φαινόμενα δεν αποκλείεται να είναι έντονα. Οι άνεμοι βόρειοι 5 με 6 και στο βορειοανατολικό Αιγαίο πρόσκαιρα 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία στα βόρεια έως 17 βαθμούς, στο Ιόνιο και τα υπόλοιπα ηπειρωτικά ως 19 βαθμούς και στο Αιγαίο έως 20 με 21 βαθμούς. Στην Αττική νεφώσεις με τοπικές βροχές κυρίως μετά το μεσημέρι. Μικρή πιθανότητα καταιγίδας το βράδυ. Οι άνεμοι βορειοανατολικοί 4 με 5 και στα ανατολικά πρόσκαιρα 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία από 12 έως 19 βαθμούς. Στη Θεσσαλονίκη νεφώσεις με πρόσκαιρες βροχές και πιθανόν καταιγίδες. Οι άνεμοι βόρειοι 3 με 5 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία από 9 έως 16 βαθμούς Κελσίου. Την Κυριακή του Πάσχα άστατος ο καιρός με βροχές και σποραδικές καταιγίδες κυρίως στα ανατολικά. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειοι 4 με 5 μποφόρ και στο Αιγαίο 6 και τοπικά 7. Η θερμοκρασία σε χαμηλά για την εποχή επίπεδα. Τη Δευτέρα του Πάσχα στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και τα Δωδεκάνησα νεφώσεις με τοπικές βροχές. Σταδιακή βελτίωση από το μεσημέρι. Στην υπόλοιπη χώρα λίγες νεφώσεις, οι οποίες στις μεσημεριανές και απογευματινές ώρες θα αυξηθούν και θα σημειωθούν τοπικές βροχές κυρίως στα νότια ηπειρωτικά. Το βράδυ ο καιρός θα βελτιωθεί σε ολόκληρη τη χώρα. Οι άνεμοι βορειοδυτικοί 3 με 5 και στα νότια 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή άνοδο.